λέει ένα σποτ του Sky. Θα υπήρχε δυνατότητα να λες τότε σε καθεστώς κουκουέ, σε δημοκρατία κουκουέ βρε παιδί μου, σκίζω τον νόμο και την τάξη? Δεν θα χρειαζόταν. Γιατί πολύ απλά οι εργάτες θα είχαν καταργήσει τους νόμους και την τάξη των αφεντικών. Θα είχε γίνει αυτό που φωνάζει ο λαός σήμερα. Και θα έχουν δουλειά, διατροφή, δωρεάν υγεία, παιδεία, στέγη, διακοπές, πολιτισμό. Όλα αυτά που σήμερα για να τα έχει κάποιος πρέπει να έχει τα φράγκα ή να είναι γλύφτης των αφεντικών. Υποσημείωση 1. Λέει ο Sky, εδώ τα ακούς όλα. Δηλαδή, τα σχετικά με τον νόμο και την τάξη των βιομηχάνων, των εφοπλιστών και των μεγαλοαγροτών. Υποσημείωση 2 προς τον Sky. Αν αντέχετε την πείνα, σας συνιστούμε μια κούρα καπιταλιστικής υγείας μέσω των συσιτίων και ύπνο κάτω από τα αστέρια στα παγκάκια.